Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Σας είχαμε υποσχεθεί κάποια unbox, τα unbox τα οποία μόλις παραλάβαμε. Το πρώτο που θα ανοίξουμε για ευνόητους λόγους για να το δοκιμάσουμε κιόλας θα είναι τα μικρόφωνα τα οποία είχαμε παραγγείλει. Πιάσε να μου στείλεις τα μικρόφωνα. Εδώ έκανε ο άλλος 20 μέρες να τα φέρει. Ναι, είναι τα μικρόφωνα τα οποία σας είχαμε πει ότι θα φέρουμε. Τα οποία θα τα χρειαστούμε και στις έρευνες έξω και στο βουνό, ώστε εσείς να μπορείτε να μας ακούτε καλύτερα στα άχρηστα πράγματα τα οποία θα λέμε. Με ένα μαγικό τρόπο έχω ανακαλύψει τώρα τελευταία και έχω τηλεπάθεια με όλους τους συνεργάτες μου από την Gretan Hunting. Όχι. Αυτός που ετοιμάζεται να κάνει το... είναι ο Ρομπέρτο. Είμαι ο Βιαστικούλης. Λοιπόν, ναι. Μόλις κάνω ένα έτσι, συνήθως έρχονται κάτι πράγματα πάνω μου, οπότε θα κάνω ένα έτσι. Να το, ήρθε. Αυτό είναι εδώ. Είναι τα μικρόφωνα ψήρες, είναι μικρόφωνα πέτου στην ουσία. Λοιπόν, τα παραγγείλαμε από το Scrooge. Ο σκοπός σας είπα είναι να μπορούμε να ακούγεται καθαρά το βίντεο που θα κάνουμε, να έχετε καθαρό ήχο από εμάς. Μισό λεπτάκι να βγάλω από τον κόλλο μου ένα μαχαίρι. Το βγάλα. Λοιπόν, πάμε να τα κάνουμε unbox, να δούμε τι έχει μέσα αυτό εδώ το πράγμα, πολύ ελαφρύ. Και μετά θα κάνουμε το ίδιο βίντεο ακριβώς, με τα μικρόφωνα φορεμένα, για να δούμε τι μέλη γενέθλια. Unbox το μαχαίρι ήταν για τους απλούς λόγους. Ναι, λοιπόν, αυτό το ότι εμείς πήραμε κάτι K9 μικρόφωνα, τα οποία γράφουν κινέζικα πίσω, ποιος ο λόγος? Κινέζικα δεν ξέρω. Μας τα στείλανε από το Kinlin Market. Ζωντανό λέει μικρόφωνο. Να τα ανοίξω από το κουτί θα φύγει. Λοιπόν, υποθέτω, κάτσε να σας πω τώρα εδώ πέρα, λοιπόν, plug and play το μικρόφωνο, 20 μέτρα έχει εμβέλεια, έχει περιοριστεί θορύβου για τον ήχο δηλαδή και τα σχετικά, υποτίθεται ότι είναι καθαρός και κρυστάλλινος ο ήχος, high sensitivity και ναι. Τέλος πάντων, αυτά, δεν έχει κάτι άλλο το οποίο να μας λέει εδώ. Live show λέει, interview, vlogs, short video. Θα σας τα δείξουμε τώρα, λοιπόν πάμε να δούμε τι γίνεται εδώ. Ποια είναι η λογική του κουτιού αυτού που υποτίθεται ότι πρέπει να ήταν σιρτάρι, που δεν είναι σιρτάρι όμως, να το σφάξω? Όχι. Αυτό υποτίθεται έχει κόλπο για να ανοίξει. Τι κόλπο ρε Σιάνο? Ότι τι? Το τραβάς από εκεί. Παίρνεις τηλέφωνο. Δεν ανοίγει ρε εσύ. Ούτε πίσω, ούτε μπροστά. Κάτσε να σου δείξω εγώ πώς ανοίγει. Να το πώς ανοίγει, Γιάννη, να ξέρεις. Έτσι. Είναι εύκολος τρόπος. Και το κάνεις φυλάδα. Ωρνα σούγα! Έλα ρε! Έλα ρε! Ωραία φαίνονται. Λοιπόν, βγάζω. Ορίστε το μικρόφωνο. Βλέπουμε έχει αντιανεμικό σφουγγαράκι επάνω. Αυτά εδώ τα οποία είναι, εντάξει, είναι για να μην γρατσουνιέται το μαύρο. Λοιπόν, μικροφωνάκι το οποίο είναι για τον αέρα πάνω, το αφρολεξάκι του, το ίδιο και το αδερφάκι του, ο Γιώργος και ο Κώστας. Εδώ αυτό, εδώ εμείς πήραμε, είναι θύρα Type-C, γιατί θα το βάλουμε στο κινητό μας τηλέφωνο. Θύρα Type-C, βγαίνει και για iOS. Αυτό εδώ λοιπόν μπαίνει στο κινητό, είναι ο δέκτης. Είναι ο πομπός και αυτός ο δέκτης. Πώς πάει, ή αυτός ο δέκτης και αυτά ο πομπός? Αυτό δέχεται, οπότε δέκτης, αυτός είναι ο δέκτης. Πομπός. Ωραία. Πομπός είναι αυτό. Πομπός. Αλήθεια. Ναι. Δάκρυσα. Λοιπόν, αυτά εδώ τα τρία έχει μέσα. Από ό,τι βλέπω εδώ έχει καλώδιο για τη φόρτιση. Δεν ξέρω, φορτίζει το καθένα ξεχωριστό μόνο του, υποτίθεται. Ναι, καλώδιάκι Type-C, USB.
Από ό,τι βλέπω παίρνουν και τα δύο φορτιστή. Φορτίζονται και τα δύο δηλαδή. Οπότε πρέπει να θα φορτίσετε και τα δύο. Μπορούν να φορτιστούν ταυτόχρονα στην ουσία. Ταυτόχρονα όχι. Ένα-ένα τα φορτίζεις. Και εδώ το manual. Έχω κανονίσει να έρθει καθαρίστρια, Γιάννη. Δεν πειράζει, όλα καλά. Manual εδώ, εγώ ως Κινέζος από τη βαθιά Κίνα μπορώ να το διαβάσω όλο. Manual εδώ, εγώ ως Κινέζος από τη βαθιά Κίνα μπορώ να το διαβάσω όλο. Το διάβασα ήδη. Το διάβασα ήδη. Το διάβασα. Δεν ξέρω την τύφλα μου. Λοιπόν, θα κάνουμε το τεστ μας, να τα βάλουμε και να δούμε και τον ήχο πώς θα είναι μετά και να δείτε κι εσείς αυτά εδώ τα τρία κομματάκια είναι στην ουσία, μαζί με το καλωδιάκι τους, να δείτε κι εσείς πώς δουλεύει και να δούμε κι εμείς πώς ακούγεται και αν κάναμε σωστή επιλογή. 1-2, τεστ δοκιμή, 1-2. Κόψω. Γυρίσαμε. Σε ψηλό βουνό, σε ρίζει μιω καράκι, δε καράκι. Ήταν να μην πάρουμε μικρόφωνο. Κάθεται λαϊτός, κάθεται λαϊτός. Στοπ. Δεν έχει stop εδώ τώρα. Στο τσιγάρο στο διάλειμμα, δεν μ' άκουσες. Πάμε. Κάμερα σε μένα. Λοιπόν, τα βάλαμε. Λογικά πρέπει να με ακούτε καμπάνα τώρα. Τα μικρόφωνα δουλεύουν τέλεια. Όταν ενεργοποιούνται, ανάβει αυτό εδώ το φωτάκι το πράσινο. Μπορείς να κάνεις ένα κοντινό στο στήθος μου. Λοιπόν, αυτό εδώ το φωτάκι έχει ένα κουμπάκι εδώ από πίσω ακριβώς, το οποίο είναι το on-off. Και με αυτόν τον τρόπο απλά το πατάς μία φορά και όταν ανάψει πράσινο είναι έτοιμο για χρήση. Τώρα να βοσβήνει λογικά αυτό υποψιάζομαι ότι θέλει φόρτιση. Μετά παρατεταμένο πάτημα και κλείνει το μικρόφωνο. Έχουν το μανταλάκι τους επάνω για να μπορείτε να τα πιάσετε στο πέτο σας. Οπότε εγώ τους δίνω ένα δεκαράκι για τον ήχο. Γιάννη. Τώρα πιστεύω και έξω στον αέρα να κάνουν δουλειά, δεν ξέρω. Τι λέτε εσείς. Έχουμε ένα powerbank. Παρακαλώ. Να το βάλουμε να δούμε αν όντως είναι... Πετάγονται πράγματα εδώ. Ζωντανά. Εδώ και εδώ. Ναι. Κόκκινο φωτάκι όταν ανάβει, όταν φορτίζει, συγγνώμη. Σταθερό. Υποθέτω ότι μόλις φορτίσει η ένδειξη θα είναι πράσινη και έτοιμο προς χρήση. Τη σημαντικότερη πληροφορία που δεν σας είπα πρέπει να την ξαναβρω στο προσπέκτους. Για να σας το πω κάτω. Ήρθε μαγικά. Δεν ξέρω αν το παρατηρήσατε το εφέ του βίντεο. Γυρίσαμε τον χρόνο πίσω για κάτι δευτερόλεπτα. Το οποίο εγώ τι ψάχνω τώρα. Ψάχνω να βρω να σας πω πόση διάρκεια μπαταρίας έχει. Να σας πω βέβαια ότι φορτίζει και αυτό. Μπορούμε να κάνουμε κοντινό εδώ. Φορτίζει και αυτά εδώ. Αλλά φορτίζει και αυτό. Που είναι ο πομπός. Πομπό δεν το είπαμε αυτό. Ωραία. Φορτίζει ο πομπός. Λοιπόν. Οπότε να βρούμε μόνο τη διάρκεια που λέει αν λέει faction power on 3 second, ναι, power off, pairing, mute. Αν πατήσεις μία φορά, άρε φίλε, είναι mute. Έλα. Μία φορά, δύο φορές ανοίγει. Μία φορά είναι ανοιχτό στα 3 second, μία φορά στο mute αναβοσβήνει. Αν πατήσεις μία φορά το κουμπί, το βλέπεις που αναβοσβήνει. Αυτή η ένδειξη που αναβοσβήνει τελικά είναι το mute. Εάν το πατήσω άλλη μία φορά, θα ανάψει μόνιμο πράσινο. Οπότε είναι mute unmute στο ένα κλικ. Άλλη μια φορά να δούμε τα χρώματα. Τα χρώματα. Σταθερό πράσινο είναι ανοιχτό το μικρόφωνο και κάνει εγγραφή. Στο ένα κλικ
αναβοσβήνει και έχει μπει στο mute. Εάν το κρατήσω παρατεταμένα, κλείνει το μικρόφωνο. Το ίδιο παρατεταμένα, ανοίγει το μικρόφωνο και είναι ξανά στη θέση on. Okay. Λοιπόν, αυτά. Εγώ πιστεύω ότι τα μικρόφωνα λειτουργούν άψογα. Θέλω πολύ να τα δούμε έξω. Πιστεύω ότι στον πολύ αέρα δεν θα έχει τη δύναμη το μαξιλαράκι αυτό να κρατήσει το που κάνει ο άνεμος, αλλά σίγουρα ας πούμε ένα 4-5 μποφόρ τα σηκώνει πολύ εύκολα, χωρίς θόρυβο στο μικρόφωνο. Λοιπόν, εγώ βάζω ένα 10 στα μικρόφωνα αυτά, γιατί πραγματικά μας λύνουν τα χέρια. Είναι το πρόβλημα το ότι είμαι μακριά από το κινητό και όσο απομακρύνομαι χάνεται η φωνή μου, χάνεται ο ήχος και απλά έχει του περιβάλλοντος, οπότε με την ψήρα, με το μικρόφωνο κάνεις δουλειά. Οπότε ναι, αυτό εδώ πιστεύω ότι είναι μια πολύ καλή λύση. Το βρήκαμε από το Scrooge, είναι τα K5, για κάποιο λόγο έχει ξεφανιστεί το κουτί. Ξανά ο Γιάννης στο πλάνο, κάμερα σε μένα. Ναι, είναι τα K9. This is it. Και πιστεύω ότι και εσείς θα το δείτε και μόνοι σας αν τα πάρετε. Η τιμή τους είναι στα 30 ευρώ. Πιστεύω ότι αν κάνετε vlogs, αν κάνετε κάποιες συνεντεύξεις, αν κάνετε βίντεο έξω στην εξοχή, πιστεύω ότι θα σας βοηθήσει πάρα πολύ και θα σας λύσει το πρόβλημα του ήχου στην οικονομική έκδοση. Έτσι, γιατί αν μιλάμε για αυτούς που δεν μπορούν να ανεβάσουν το budget και να πάνε σε μικρόφωνα, Booman και τα συναφή, τα γνωστά, τα μεγάλα, αυτά που μπαίνουν στις κάμερες. Πιστεύω ότι αυτό είναι μια πολύ καλή λύση. Αυτά. Αυτό το πρώτο unboxing λοιπόν. Θα προχωρήσουμε και στα επόμενα. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή και να πατάτε μια καρδούλα και να πατάτε το συν αυτό εκεί που βρίσκεται δεξιά στο TikTok για να μεγαλώσει παρέα. Hi.